Αγαπητά μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Γιατί προβλήματα με το θηροειδή αδένα προκαλούν πόνους στους μύες? Τι είναι αυτό που προκαλεί αυτούς τους πόνους? Θα το δούμε σε αυτό το επεισόδιο. Αν σου αρέσει το βίντεο, σε παρακαλώ πολύ κάνε like, κάνε οπωσδήποτε εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπεις τα καινούργια βίντεο όταν τα βγάζω εγώ και πολύ θα χαρώ αν κοινοποιήσεις το βίντεο αυτό για να το δουν και άλλοι και να μάθουν και άλλοι για το χασιμοτάκι. Μέσα στα συμπτώματα που μας αναφέρουν συνήθως όταν έχουμε προβλήματα με το θηροειδή και σε διάφορα άρθρα που θα δούμε στο Google θα είναι και οι πόνοι στις αρθρώσεις και στους μύες. Και αναρωτήθηκα πάρα πολλές φορές για ποιο λόγο μπορεί να υπάρχουν οι πόνοι στους μύες. Έγιναν αρκετές έρευνες επειδή πάρα πολλά άτομα με προβλήματα του θηροειδούς ανέφεραν πόνους στους μύες. Και υπάρχουν αρκετές έρευνες και μελέτες πάνω σε αυτό το θέμα και θα σου αναφέρω κάποιες από αυτές στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι ο θηροειδής αδένας ευθύνεται για πολλά πράγματα, όπως ακόμα και για την ανάπτυξη των μυών και την υγεία των μυών. Ακόμα, όταν προκαλείται ένας υποθηροειδισμός, οδηγεί σε μια αυξημένη ευαισθησία στον πόνο. Εκεί παίζει επίσης το ρόλο της μια άλλη ορμόνη που ονομάζεται σερωτονίνη. Αυτή είναι συχνά σε έλλειψη σε άτομα που έχουν προβλήματα με το θηροειδή αδένα και ιδιαίτερα χασιμοτοθηροειδίτιδα ή υποθηροειδισμό. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτός ο σημαντικός νευροδιαβιβαστής, η σερωτονίνη, εμποδίζει τον εγκέφαλο στη σωστή αντίληψη του πόνου και έτσι βλέπουμε τα άτομα αυτά να μην έχουν σωστή αντίληψη του πόνου ή να μην έχουν καθόλου αντοχή στον πόνο ή να έχουν πολύ έντονη αίσθηση του πόνου ή ακόμα να προχωράει σε μια κατάσταση η οποία ονομάζεται ινομιαλγία και υπάρχει μόνιμος πόνος στους μαλακούς ιστούς χωρίς να υπάρχει ξεκάθαρη αιτία. Οι ορμόνες του θηροειδή επηρεάζουν επίσης το μεταβολισμό των κυττάρων του εγκεφάλου, των νευρών και των μυών. Ένας υπερδραστήριος θηροειδής, ένας υπερθηροειδισμός λοιπόν, μπορεί να οδηγήσει στην αυξημένη εγκεφαλική δραστηριότητα, νευρική διαγερεσιμότητα και μυϊκή δύναμη, που και αυτό κατ' επέκταση, εφόσον υπάρχει αυτή η μόνιμη υπερένταση και ανάγκη το να εκτονωθεί κάποιος, και αυτό με τη σειρά του οδηγεί σε μυϊκούς πόνους. Από την άλλη μεριά, ο υποθηροειδισμός κάνει ακριβώς το αντίθετο και έτσι υπάρχει και πάλι μυϊκός πόνος. Επιπλέον έρχεται το ότι αυτό που αναφέραμε πριν, ότι υπάρχει έλλειψη της σερωτονίνης, άρα υπάρχει πιο έντονη και αυξημένη αντίληψη του πόνου, όμως και επηρεάζει άμεσα τους μύες. Πολλά άτομα βλέπουν σταδιακά τους πόνους στους μύες να μειώνονται από τη στιγμή που θα υπάρξει η σωστή ορμονική ρύθμιση. Πώς γίνεται αυτό? Αρχικά θα πρέπει να ληφθούν μέσω αιματολογικών εξετάσεων όλες οι θηροειδικές τιμές που περιλαμβάνει την τιμή της TSH, την τιμή της TAF4, της FreeTAF4, της TAF3, της FreeTAF3 και αν είναι δυνατόν και της ανάστροφης TAF3 για να δούμε αν υπάρχει έλλειψη σε TAF3 μέσα στον οργανισμό ή όχι. Και αυτό γιατί είναι σημαντικό? Γιατί η έλλειψη των ελεύθερων τιμών, FreeTAF3 και FreeTAF4, μπορεί επίσης να οδηγήσει σε πόνους στους μυες. Γιατί αυτές οι ορμόνες είναι που δυναμώνουν τους μυες και μας δίνουν αντοχή. Αν υπάρχουν σε υπεραυθονία μέσα στον οργανισμό, μπορεί να προκαλέσει υπερθηροειδισμό και κατ' επέκταση πόνο. Αν υπάρχει έλλειψη σε αυτές μέσα στον οργανισμό, μπορεί να υπάρξει ακριβώς το αντίθετο και πάλι πόνο όμως στους μυες. Εφόσον φανεί μία υπερδραστηριότητα του θηροειδή, ίσως χρειαστεί να δοθούν φάρμακα για να αναστείλουν ή να ηρεμήσουν την υπερδραστηριότητα του θηροειδούς αδένα και έτσι να μπορεί πιο ομαλά να λειτουργεί ο οργανισμός και εκεί ίσως φανεί ήδη μια καλυτέρευση στους πόνους των μυών. Από την άλλη μεριά, αν υπάρχει έλλειψη ελεύθερων ορμονών, FreeTAF4 και FreeTAF3 και δούμε ότι την TSH να είναι αυξημένη, εκεί σημαίνει ότι υπάρχει ένας υποθηροειδισμός και εκεί πιθανότατα θα δοθεί αγωγή για να αναπληρώσει την έλλειψη αυτών των ορμονών και να μπορεί να λειτουργήσει πάλι κανονικά ο οργανισμός. Και εκεί πολλά άτομα όταν πετύχουν τη σωστή δοσολογία μαζί με τον γιατρό βλέπουν όντως να καλυτερεύουν οι πόνοι στους μυες. Παρ' όλα αυτά πολλά άτομα
αν και λέγεται ότι είναι σπάνιο, πολλά άτομα επιμένουν να έχουν πόνους στους μύες. Και εκεί έρχονται επιπλέον έρευνες να δείξουν πόσο πολύ σχετίζονται παθήσεις του θηροειδούς αδένα με μια μυϊκή αδυναμία και μια κατάσταση η οποία ονομάζεται μυοπάθεια. Η μυοπάθεια μπορεί να σχετίζεται και άμεσα με τον υποθυροειδισμό, όμως και άμεσα με τον υπερθυροειδισμό. Στον υποθυροειδισμό τείνει να προκαλεί μυϊκή αδυναμία στους μεγαλύτερους μυς συνήθως, όπως στους ώμους και στους μυρούς. Από την άλλη μεριά η μυοπάθεια στον υπερθυροειδισμό προκαλεί μυϊκή αδυναμία σε όλο το σώμα και σπάνια μπορεί να επηρεάσει ακόμα και τους μυς που ελέγχουν την κατάποση και την αναπνοή. Συχνά και οι δύο μορφές μυοπάθειας μπορούν, όπως είπαμε, να τεθούν σε έλεγχο με την κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή για το θηροειδή αδένα. Όμως υπάρχει και η μυϊκή νούσος μυοπάθεια, η οποία σε σπάνιες περιπτώσεις μπορεί να σχετίζεται άμεσα με το θηροειδή αδένα και να είναι σοβαρή και εξουθενωτική. Αν και χρειάζονται περισσότερες έρευνες για να κατανοηθεί γιατί αυτή η μυοπάθεια επιμένει σε άτομα με προβλήματα του θηροειδούς αδένα, φαίνεται όμως έντονα να σχετίζεται συχνά με έλλειψη των θηροειδικών ορμονών. Όπως ακριβώς όλα τα συμπτώματα που έχουμε, είτε από τον υπερθυροειδισμό είτε από τον υποθυροειδισμό, μπορεί να διαφέρουν από άνθρωπο σε άνθρωπο, έτσι και η μυϊκή αδυναμία και η μυοπάθεια μπορεί να διαφέρει σε ένταση και σε συμπτώματα από άτομο σε άτομο. Σε κάποιους μπορεί να είναι δυσκολία να ανέβουν τις σκάλες, σε κάποιους μπορεί να είναι μέχρι και δυσκολία το να καταπιούν, το να αναπνέουν, μέχρι και να έχουν προβλήματα στο πρόσωπο, να πέφτουν οι μυς του προσώπου, να μην μπορούν να πιάσουν κάποια αντικείμενα, να χρειάζεται ακόμα κάποιες φορές να βάζουν τα χέρια τους για να κρατήσουν το κεφάλι τους. Αν επιμένουν τα συμπτώματα ακόμα και μετά από την άψογη ορμονική ρύθμιση, μπορεί να είναι η αιτία των μυϊκών πόνων κάποια έλλειψη σε βιταμίνες, μέταλλα ή ιχνοστοιχεία. Πολύ σημαντικό ρόλο παίζει εκεί το μαγνήσιο. Επιπλέον όμως θα έπρεπε να γίνουν και εξετάσεις αίματος για τη μέτρηση της κινάσης της κρεατινίνης, επίσης ένα ηλεκτρομυογράφημα ή ακόμα στη χειρότερη περίπτωση και μια μυϊκή βιοψία. Όταν είμαστε σε περίοδο υποτροπής της Hashimoto θηροειδίτιδας, μπορεί οι πόνοι στους μυς να είναι πάρα πολύ έντονοι, μπορεί να σουβλίζουν κυριολεκτικά. Η αλήθεια είναι ότι η υποτροπή δεν μπορεί άμεσα να αντιμετωπιστεί, συχνά είτε μειώνεται το χάπι του θηροειδούς, η θηροξίνη, και αναμένουμε να καταλαγιάσει όλο αυτό. Εκείνο το διάστημα συχνά θα περάσει αρκετά δύσκολα. Έχω κάνει βίντεο για την υποτροπή στη Hashimoto θηροειδίτιδα και θα σου βάλω από πάνω το βίντεο να περάσει. Ωστόσο, όταν μετέπειτα καταλαγιάσουν οι ορμόνες και ρυθμιστούν και πάλι εκ νέου οι ορμονικές τιμές, πιθανότατα να νιώθεις και εσύ πολύ καλύτερα. Αν όμως επιμένουν οι μυϊκοί πόνοι, παρόλο που έχουν γίνει αιματολογικές εξετάσεις ορμονικές, παρόλο που έχουν αναπληρωθεί ελλείψεις σε βιταμίνες, μέταλλα κτλ. Και παρόλο που δεν υπάρχουν άλλες ενδείξεις, καλό θα ήταν να ψάξετε καλύτερα με τον γιατρό, ίσως και με άλλους ειδικούς, το γιατί ακριβώς συμβαίνει αυτό και τι ακριβώς μπορεί να υπάρχει στους μυές. Κάτι που βοηθάει πάρα πολύ καθημερινά, είτε πονάς είτε όχι, είτε για πρόληψη ακόμα, είναι οι τακτικές διατάσεις. Οι διατάσεις θα βοηθήσουν τους μυείς να παραμένουν μαλακοί και λειτουργικοί και θα βοηθήσουν πολύ στην πρόληψη του πόνου. Εσύ έχεις μυϊκούς πόνους, έχεις πάντα μυϊκούς πόνους. Μήπως έχεις ιδιαίτερα μυϊκούς πόνους όταν υπάρχει μια υποτροπή, μήπως ακόμα δεν έχεις ρυθμιστεί καλά ορμονικά, μήπως θα έπρεπε ακόμα να κοιτάξετε για τυχόν ελλείψεις σε βιταμίνες, μέταλλα και ιχνοστοιχεία. Μίλησε και πάλι με τον γιατρό σου, όμως σχολίασε μου και από κάτω γιατί με ενδιαφέρει πολύ η γνώμη σου. Αν σου άρεσε το βίντεο αυτό, πάτησε like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου για να τα λέμε εδώ, στο Χασιμοτάκι. Γεια! Αυτός ο μισό. Χάσα το μικρόφωνο μου. Λοιπόν, είσαι Χασιμοτάκι, δεν είσαι κάτι να φτιάξει. Ναι, αυτό
τόσο σημαντικός νευροδιαβιβαστής.